Με καλές καιρικές συνθήκες στις τελευταίες μέρες του Οκτωβρίου, το ψάρεμα θα ξεκινήσει η αναζήτηση μαύρων με τους καλύτερους ιονούς. Ξεκινώντας την πρώτη βουτιά, θα εμφανιστεί ένας χοντρός παντελής στα δεξιά μου. Βλέποντας όμως ότι το ψάρι κρύφτηκε γρήγορα, συνέχισα το πλάνο της βουτιάς μου. Αν και δικαιώθηκα ότι τα σημάδια δείχναν την ύπαρξη ροφού, ο ροφός είναι μικρός για βολή. Στο ίδιο μοτίβο, με μικρά ψάρια, συνεχίστηκαν και οι επόμενες συναντήσεις. Οπότε 2-3 ώρες πριν τη δύση, έψαξα τα κεφάλια της εκδρομής για να πάμε σπίτι με κανένα ψάρι. Και το πρώτο ψάρι της ημέρας, μετά από 4 ώρες ψάρεμα, είναι γεγονός. Αν και είχα κάποιες συναντήσεις στις προηγούμενες προσπάθειές μου με άσπρα, δεν έριχνα ελπίζοντας ότι θα βρω το βασιλιά της περιοχής. Περνώντας γρήγορα το ψάρι στην ψαροβελώνα και εφόσον έχω τραβηχτεί πίσω για να οπλίσω, ξαναγυρίζω στο αρχικό πόστο. Και τα ψάρια δεν θα αργήσουν να ξανακάνουν την εμφάνισή τους. Η υπερβολική σιγουριά όμως με κάνει να στοχίσω. Στη συνέχεια δεν θα εγκαταλείψω το πόστο μου, μιας και έχω καταλάβει ότι το συγκεκριμένο σημείο είναι πέρασμα και θα έχω την ευκαιρία να βγάλω ένα καλό σεφτέ για σήμερα. Με το που έβλεπα το ψάρι, βυθιζόμουν αβίαστα για να προσπαθήσω να το ευνηδιάσω στην πορεία του ή να το προσελκύσω προς τα εμένα. Σε αυτό τον τρόπο ψαρέματος παίζει μεγάλο ρόλο η ρύθμιση της πλαιστότητας καθώς και η σωστή επιλογή του πόστου.
Εδώ θα έχω άλλη μια αστοχία. Η γρήγορη ροή των ψαριών όμως δεν με αφήνει να απογοητευτώ, οπότε γρήγορα όπλισμα και ξανά στο πόστο μου. Και σχεδόν αμέσως κάνουν τα ψάρια ξανά την εμφάνισή τους. Λόγω των χαμένων βολών προηγουμένως, διστάζω να ρίξω σε μια φαινομενικά εύκολη βολή. Αυτό όμως που στην πραγματικότητα με κάνει και αστοχό είναι το δυνατό ρεστίο που έχει η θάλασσα, αν και δεν φαίνεται. Ένα ακόμα ψάρι θα μπει στην ψαροβελόνα μου. Το ψάρεμα εξελίχθηκε πάρα πολύ απολαυστικό, παρά την αψαρία των πρώτων ωρών. Το παιχνίδι να πηγαίνω έρχομαι στο πόστο μου και να περνάνε τα ψάρια συνεχίστηκε για αρκετή ώρα ακόμα. Τις τελευταίες συλλήψεις όμως δεν θα καταφέρω να τις καταγράψω, μιας και τελείωσε η μπαταρία της κάμερας. Πραγματικά το ευχαριστήθηκα και ας μην είχε το ψάρι τρόπο. Ευχαριστώ για όσους είδατε το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe.